Παναγία μου! Παιδιά, εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα από το Αυτός δεν έχει πολύ παρόμοιο με εμένα. Θέλω να είναι. Το ακούω. νομίζω Δεν και ξέρω, το ακούω. Οκ, και αυτός εδώ πέρα που Νομίζω πώς το το αξίζει και αυτό στο δεκάρι. Το αξίζει το δεκάρι. Το αξίζει το δεκάρι. Το έτρωγε αυτό. Λοιπόν, Minecraft. Φάντασε να παίξουμε. παιδιά, Όπα ρε! μου έχουν στείλει όλοι πούτσες, δεν παίζει. Αγαπώ. Αφού τους είπαμε να στείλουμε Όπα, πούτσες. ναι. Ευχαριστώ. Όταν λες τον κόσμο Ωραία. να στείλει πούτσες, Στέλνει στέλνει πούτσες, αγάπη. Αυτός εδώ με την ωραίο σωματάκι κιόλας μου Ναι, αρέσει. εσύ. Χοντρή επίσης. Φαίνεται σαν το πετσάκι του να μην κατεβαίνει πολύ Ναι, κάτω εσύ. βέβαια. Για να το δω. Το έχεις κοιτάξει. Ναι, όντως φαίνεται λες και έχει λίγο θέμα το πουλάκι αυτό. Εκτός αν το έχει βάλει έτσι πάνω για έκπληξη. Άμα το κατεβάσει να είναι. Kinder έκπληξη. Ναι. Λοιπόν, παρακάτω. Μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Έχουμε και. Α!